Στο Βυζάντιο η εξουσία άλλαζε χέρια είτε στο πεδίο της μάχης, είτε πίσω από τις κλειστές πόρτες των αυτοκρατορικών διαμερισμάτων. Η Θεοφανό ξεκίνησε τη ζωή της μακριά από την αριστοκρατία και κατέληξε στον αυτοκρατορικό θρόνο. Μέσα σε λίγα χρόνια ένας αυτοκράτορας πέθανε ξαφνικά, ένας δεύτερος ακολούθησε και ένας τρίτος δολοφονήθηκε μέσα στο ίδιο του το παλάτι. Το όνομά της συνδέθηκε με όλους. Για αιώνες παρουσιάστηκε ως η πιο αδίστακτη γυναίκα του Βυζαντίου. Όμως πίσω από τις κατηγορίες κρύβεται μια ιστορία γεμάτη πολιτικές ίντριγκες, αγώνα για επιβίωση και μια αλήθεια που ίσως δεν ήταν τόσο απλή όσο πίστεψαν οι σύγχρονοί της. Η Θεοφανό πιθανότατα γεννήθηκε στην Πελοπόννησο. Οι μεταγενέστερες πηγές τη θέλουν κόρη ενός ταβερνιάρη. Πολλοί ιστορικοί όμως διαφωνούν και θεωρούν πιθανότερο ότι προερχόταν από οικογένεια μικρών γεωκτημόνων. Το πώς έφτασε μέχρι τον αυτοκρατορικό θρόνο παραμένει ασαφές. Μία παράδοση αναφέρει ότι πήγε σε έναν διαγωνισμό για την ύφη του διαδόχου και ξεχώρισε για τα κάλλη της. Άλλες πηγές υποστηρίζουν ότι ο νεαρός Ρωμανός μαγεύτηκε από την ομορφιά της και επέμενε να την παντρευτεί. Όποια κι αν είναι η αλήθεια, ένα πράγμα είναι βέβαιο. Η άφιξή της στο παλάτι δεν ενθουσίασε κανέναν. Οι αυλικοί δυσφορούσαν, ενώ ο αυτοκράτορας Κωνσταντίνος ο VII προτιμούσε μια αριστοκρατικής καταγωγής νύφη για τον γιο του. Αλλά ο Ρωμανός είχε ήδη αποφασίσει. Το 956 παντρεύτηκε τη Θεοφανό και εκείνη βρέθηκε ξαφνικά από την αφάνεια στο κέντρο της ισχυρότερης αυτοκρατορίας της εποχής. Κανείς όμως δεν μπορούσε να φανταστεί πόσο δραματικά θα εξελίσσονταν τα επόμενα χρόνια. Τα πρώτα χρόνια του γάμου της ήταν αφιερωμένα κυρίως στην οικογένεια. Έφερε στον κόσμο παιδιά, ενώ ο σύζυγός της συνέχιζε να απολαμβάνει μια ιδιαίτερα ανέμελη ζωή. Οι βυζαντινές πηγές τον παρουσιάζουν περισσότερο προσιλωμένο στις απολαύσεις παρά στη διακυβέρνηση, γεγονός που φαίνεται πως αύξησε την επιρροή της Θεοφανούς στις υποθέσεις του παλατιού. Όταν όμως πέθανε ο Κωνσταντίνος ο VII το 959, το κλίμα άλλαξε απότομα. Η Θεοφανό βρέθηκε στο στόχαστρο. Κατηγορήθηκε ότι δηλητηρίασε τον πεθερό της. Όμως υπάρχει μια σημαντική λεπτομέρεια. Η ενοχή της δεν αποδείχθηκε ποτέ. Παρ' όλα αυτά, η φήμη είχε ήδη αρχίσει να την ακολουθεί. Ακόμη και πιθανές αντίπαλες διεκδικήτριες του θρόνου απομακρύνθηκαν, καθώς ο Ρωμανός τις έστειλε σε μοναστήρι. Και αυτή ήταν μόνο η αρχή. Το 963 ο Ρωμανός πέθανε μόλις στα 26 του χρόνια. Πιθανότατα εξαιτίας του τρόπου ζωής του. Για ακόμη μία φορά, τα βλέμματα στράφηκαν πάνω στη Θεοφανό. Οι φήμες περί δηλητηρίασης επέστρεψαν αμέσως. Ωστόσο, οι περισσότεροι σύγχρονοι ιστορικοί επισημαίνουν ότι δύσκολα θα είχε συμφέρον να απομακρύνει το σύζυγό της εκείνη τη στιγμή. Με τον θάνατό του, η ίδια και τα ανήλικα παιδιά της έμεναν ουσιαστικά απροστάτευτα μέσα σε ένα παλάτι γεμάτο αντιπάλους. Ο πρωτότοκος γιος της και διάδοχος του θρόνου, Βασίλειος, ήταν πολύ μικρός και οι ισχυρότεροι σύμβουλοι του νεκρού αυτοκράτορα εποφθαλμιούσαν το θρόνο. Έπρεπε να βρει έναν ισχυρό σύμμαχο και τον βρήκε στο πρόσωπο του στρατηγού Νικηφόρου Φωκά, ενός από τους σημαντικότερους στρατιωτικούς της εποχής, ιδιαίτερα αγαπητούς στον λαό μετά την ανακατάληψη της Κρήτης. Ο Φωκάς κατέλαβε την εξουσία και λίγο αργότερα παντρεύτηκε τη Θεοφανό. Ο γάμος προκάλεσε σκάνδαλο, καθώς θεωρήθηκε ότι υπήρχε πνευματική συγγένεια ανάμεσα στον ίδιο και τα παιδιά της. Ο Πατριάρχης Πολύευκτος αντιτάχθηκε στον γάμο και προσπάθησε να τον εμποδίσει. Σύμφωνα με κάποιες πηγές δεν συμπαθούσε ιδιαίτερα τη Θεοφανό. Τελικά όμως ο γάμος πραγματοποιήθηκε και τότε άρχισαν τα πραγματικά προβλήματα. Ο Νικηφόρος Φωκάς ήταν εξαιρετικός στρατηγός. Όμως, σύμφωνα με τις πηγές, ως αυτοκράτορας δυσκολευόταν. Ζούσε σχεδόν σαν μοναχός. Κοιμόταν στο πάτωμα και φορούσε ένα χοντρό μάλινο πουκάμισο μέσα από τα ρούχα του, που του έγδερνε το δέρμα ως τιμωρία για τις αμαρτίες του. Με άλλα λόγια, αν ο Ρωμανός ζούσε για τα γλέντια, ο Νικηφόρος Φωκάς ζούσε λες και τα είχε βάλει προσωπικά με την καλοπέραση. Η αυστηρότητα αυτή όμως δεν βοηθούσε τη διακυβέρνηση.
Η λαϊκή δυσαρέσκεια αυξανόταν και η Θεοφανό φαίνεται πως άρχισε να πιστεύει ότι ο θρόνος των παιδιών της κινδύνευε. Τότε εμφανίζεται ο Ιωάννης Τσιμισκής, ανιψιός του Φωκά, ικανός στρατηγός και σύμφωνα με πολλές βυζαντινές πηγές, εραστής της Θεοφανούς. Η συμμαχία τους θα άλλαζε την ιστορία του Βυζαντίου. Η συνωμοσία οργανώθηκε προσεκτικά. Οι άνδρες του Τσιμισκή μπήκαν στο παλάτι μεταμφιεσμένοι σε γυναίκες. Οι περισσότερες πηγές υποστηρίζουν ότι η Θεοφανό διευκόλυνε την είσοδο των συνωμοτών κρύβοντάς τους σε κάποιο γυναικονίτη του παλατιού. Ο Νικηφόρος Φωκάς κοιμόταν όπως συνήθιζε στο πάτωμα. Η επίθεση ήταν ευνηδιαστική. Ο αυτοκράτορας προσπάθησε να αντισταθεί. Όμως οι συνωμότες ήταν πολλοί και το σχέδιο είχε προετοιμαστεί με κάθε λεπτομέρεια. Ο Φωκάς δολοφονήθηκε. Ο Ιωάννης Τσιμισκής ανέβηκε στον θρόνο. Η Θεοφανό πίστεψε ότι είχε κερδίσει. Όμως έκανε ένα τεράστιο λάθος. Η πολιτική στο Βυζάντιο είχε πάντα την τελευταία λέξη. Ο Πατριάρχης Πολύευκτος συμφώνησε να στεφθεί αυτοκράτορας ο Τσιμισκής μόνο αν απομακρυνόταν η Θεοφανό από το παλάτι. Ο Τσιμισκής φαίνεται πως είχε αδυναμία στη Θεοφανό. Είχε όμως ακόμη μεγαλύτερη στον αυτοκρατορικό θρόνο. Η γυναίκα που τον βοήθησε να φτάσει στην εξουσία εξορίστηκε. Λίγα χρόνια αργότερα, όταν ο γιος της Βασίλειος ο Δεύτερος έγινε αυτοκράτορας, επέστρεψε στην Κωνσταντινούπολη. Όμως δεν είχε πια την ίδια επιρροή. Ο μελλοντικός βουλγαροκτόνος κυβέρνησε μόνος του και δεν επέτρεψε στη μητέρα του να διαδραματίσει ξανά πρωταγωνιστικό ρόλο. Αν αγαπάτε την ιστορία χωρίς υπερβολές, βασισμένη στις πηγές και παρουσιασμένη σαν ένα κινηματογραφικό ταξίδι, εγγραφείτε στο Noctua Tales. Τα καλύτερα ταξίδια στο παρελθόν μόλις αρχίζουν. Η Θεοφανό παραμένει μία από τις πιο αμφιλεγόμενες μορφές της βυζαντινής ιστορίας. Δηλητηρίασε πράγματι 2 αυτοκράτορες, οργάνωσε τη δολοφονία ενός τρίτου, ή μήπως οι αντίπαλοι της χρειάζονταν μια γυναίκα πάνω στην οποία θα φόρτωναν κάθε πολιτική δολοπλοκία της εποχής. Ίσως να μην το μάθουμε ποτέ. Αυτό που γνωρίζουμε είναι ότι περισσότερο από 1000 χρόνια αργότερα η Θεοφανό εξακολουθεί να διχάζει ιστορικούς και αναγνώστες. Και ίσως αυτό να είναι η μεγαλύτερη απόδειξη ότι στο Βυζάντιο η ιστορία δεν γράφτηκε μόνο με σπαθιά, αλλά και με ανθρώπους που ήξεραν να κινούν τα νήματα από τη σκιά. Αν θέλετε να συνεχίσετε το ταξίδι στην ιστορία, η βιβλιοθήκη του Noctua Tales περιλαμβάνει σύντομα εικονογραφημένα e-books, εμπνευσμένα από τα θέματα των βίντεό μας. Θα βρείτε τον σχετικό σύνδεσμο στην περιγραφή του βίντεο και στο πρώτο σχόλιο. Τα λέμε στο επόμενο.